ως τις 9 το βράδυ διαμορφώνεται ως εξής. Αρχίζουμε σε λίγο με την εκπομπή «Σήμερα είναι Κυριακή». Αμέσως μετά στη 1:30 το δημοτικό τραγούδι. Στις 2 και 4 η Β. 3 παρά 25 η ελληνική ταινία «Δύο μοντέρνοι γλεντζέδες». Στις 4 η Χιλιοποδαρούσα. Η ιστορική σειρά «Η άνεμοι του πολέμου» προβάλλεται στις 5. Πρωταγωνιστούν ο Ρόμπερτ Μίτσαμ και η Άλλη Μακρό. Στις 6:30 θα δούμε ειδήσεις. Στις 7 παρατέταρτο την εκπομπή «Θεατρική Διάλογη». Στις 7 και 5 τη σειρά «Άνω Ντόμινι» και το ψυχαγωγικό παιχνίδι «Κορώνα Γράμματα» στις 8 με την Έλενα Ακρίτα. Ο Κωνσταντή. Κατά τη μεγάλη επίθεση εναντίον της Χρυσής Τεμένας, αυστηρές κυρώσεις εις βάρος των αντιπροσώπων. Η οποία συνέρχεται στη Βασιλεία για να εξετάσει τα